Για πέμπτη συνεχή χρονιά, η φιλανθρωπική οργάνωση Ανθρώπινη Αλληλεγγύη με έδρα την Ηλία παρέθεσε χριστουγεννιάτικο γεύμα αγάπης όχι μόνο στους άπορους κατοίκους του νομού, όπως έκανε μέχρι τώρα, αλλά και στους πληγέντες από τις πυρκαγιές και το σεισμό πολίτες της περιοχής. 24 Αυγούστου 2007 και 8 Ιουνίου 2008. Αρχικά οι καταστροφικές πυρκαγιές και μετά ο ισχυρός σεισμός. Πολλοί οι Ηλίοι που επλήγησαν, πολλοί αυτοί που εξακολουθούν να ζουν δύσκολες μέρες. Κάνουμε θερμή παράκληση σε όλους, ιδιαίτερα στην πολιτεία, να δώσει μια έμφαση να βρούμε και εμείς τον δρόμο μας. Εύχομαι οι υπεύθυνοι και οι αρμόδιοι να μας δώσουν μια ελπίδα, να έχουμε μια ελπίδα να μπορέσουμε να κρατηθούμε στον τόπο μας. Στη σύγχρονη εποχή οι λέξεις έχουν αρχίσει να χάνουν την αξία και τη σημασία τους. Ευτυχώς υπάρχουν ακόμα άνθρωποι να μας θυμίζουν πως πίσω από τις λέξεις κρύβονται πράξεις. Ανθρώπινη αλληλεγγύη στην Ηλία. Χριστούγεννα 2008. Η έννοια η δικιά μας είναι να δούμε ένα χαμόγελο σε αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά το έχουν ανάγκη, να ξεπεράσουν αυτό το κατεστημένο της καθημερινότητας που τις άλλες χρονιές επέρασαν τραγικές στιγμές. Θέλουμε να απαλύνουμε με αυτόν τον τρόπο τον ανθρώπινο πόνο. Πριν από λίγους μήνες, τα δύο μικρά παιδιά της οικογένειας Παναγιωτόπουλου χάθηκαν από τροφική δηλητηρίαση. Η απόφαση της οικογένειας να δωρήσει τα όργανα των αδικοχαμένων παιδιών είχε συγκλονίσει τότε το Πανελλήνιο. Στο γεύμα αγάπης της ανθρώπινης αλληλεγγύης ήταν και ο μικρός Γιωργάκης, το τρίτο παιδί της οικογένειας, που αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα υγείας. Η οικογένεια του μικρού Γιωργάκη πέρασε τον τελευταίο καιρό δύσκολες στιγμές. Μετά την προβολή του θέματος από την δημόσια τηλεόραση, η ανθρώπινη αλληλεγγύη βρέθηκε δίπλα στην οικογένεια και στέκεται αρρωγός της μέχρι και σήμερα. Έχασα τα δύο αγγόνια μου. Ήταν τυχερά να τα χάσω. Τούτο εδώ τώρα πρέπει να ζήσει αυτό. Οι ημέρες των γιορτών, οι ημέρες αγάπης και χαράς θα περάσουν. Και οφείλουμε όλοι μας να μην ξεχάσουμε. Ανθρώπινη αλληλεγγύη όλες τις μέρες του χρόνου. Στην Ηλία, στην Ελλάδα, στον κόσμο ολόκληρο.